Σήμερα φίλες μου θα φτιάξουμε ένα όμορφο σακίδιο πλάτης. Θα χρησιμοποιήσω 3 μπομπίνες από αυτό το πολυεστερικό νήμα. Είναι 300 γραμμάρια η κάθε μία, έχει 240 μέτρα, πλάκεται με βελονάκι 3, 3,5 έως 4, ανάλογα το χέρι της κάθε μιας. Θα χρειαστούμε τα βελονάκια μας, 3,5 και 4, χερούλια για την πλάτη, μία βάση η οποία έχει διαστάσεις 26,5 επί 12, ένα καπάκι με διαστάσεις 23 επί 18 το ύψος, τη μεζουρίτσα μας, ένα ψαλιδάκι, μάρκερ, μία βελόνα για το ράψιμο και μία φόδρα που θα χρησιμοποιήσουμε για να βάλουμε μέσα στο τσαντάκι μας. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Θα ξεκινήσω πρώτα να πλέκω τη βάση μου. Θα πάρω το μικρό βελονάκι για να μπορεί να περνάει. Αυτή η βάση έχει 2 κρίκους, οπότε αν δεν θέλετε να βάλετε τα λουριά πλάτης μπορείτε πολύ εύκολα να τα βγάλετε. Ξεκινάμε κάπου περίπου από τη μέση, βάζω το βελονάκι μου, αφήνω μία ουρά περίπου γύρω στα 10 εκατοστά, παίρνω την κλωστή μου και αρχίζω να κάνω βουβά τραβάω λίγο την κλωστή μου για να φτάσει στην επόμενη τρύπα. Και πλέκω με αυτόν τον τρόπο όλη τη βάση γύρω γύρω μέχρι να έρθω στην αρχή, στην τελευταία τρύπα εδώ.
Φτάσαμε στην τελευταία τρύπα. Σηκώνουμε την κλωστή την κοντή που έχουμε αφήσει στην αναμονή. Την περνάμε μέσα από την τελευταία μας θηλιά. Βάζουμε το βελονάκι στην πρώτη θηλίτσα μας. Περνάμε την κλωστή μας. Μπαίνουμε στην τελευταία τρύπα. Ανάμεσα από τη θηλίτσα μας. Παίρνουμε την κοντή κλωστή και την οδηγούμε πίσω. Με αυτόν τον τρόπο κλείσαμε τον κύκλο. Θα την κρατάμε και θα την μπλέκουμε. Συνεχίζουμε από εδώ, από όπου ξεκινήσαμε. Παίρνουμε τη μεγάλη κλωστή και την οδηγούμε μπροστά. Ανεβάζουμε, κάνουμε ένα άριχτο. Ξαναμπαίνουμε και κάνουμε δεύτερο άριχτο. Πάμε στην επόμενη. Ένα. Ταυτόχρονα κρύβουμε και την κοντή κλωστούλα μας. 2. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο και κάνουμε 2 άριχτα σε όλες τις τρύπες. Τελειώσαμε τη βάση, έχουμε φτάσει στο πρώτο άριχτο, έχουμε 84 άριχτα γύρω-γύρω, περνάμε το βελονάκι μας, παίρνουμε τη θηλίτσα, περνάμε πίσω, σε αυτό το σημείο αλλάζουμε το βελονάκι, παίρνουμε το μεγαλύτερο, μπαίνουμε στις 2 θηλιές, παίρνουμε τη θηλίτσα που έχουμε αναμονή, την κλωστή μας, περνάμε και τα 2 μαζί. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε να πλέκουμε γύρω γύρω σε κάθε ένα άριχτο. Φτάσαμε στα άριχτα που είναι η γωνία μας. Και τώρα θα κάνουμε τις αυξήσεις μας. Θα κάνουμε 2 άριχτα, ένα άριχτο, 2 άριχτα, ένα άριχτο, 2 άριχτα, 1, 2. Αυτές τις αυξήσεις θα τις κάνουμε σε όλες τις γωνίες. Συνεχίζουμε με μονά, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Φτάσαμε στην επόμενη γωνία μας. Ξεκινάμε, βάζουμε 2 άριχτα,
ένα μονό, δύο, ένα μονό και δύο. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο, φτάνουμε πάλι στην άλλη γωνία, θα κάνουμε το ίδιο όπως και εδώ και θα ολοκληρώσουμε στο τέλος του κύκλου μας. Συνεχίζουμε με μονά μέχρι την επόμενη γωνία. Αφού φτάσαμε στην αρχή από όπου ξεκινήσαμε, θα κλείσουμε με τον ίδιο τρόπο. Θα ξέρετε ότι από τη μία γωνία μέχρι την άλλη τα ενδιάμεσα είναι 24, επομένως εδώ που σταμάτησα εγώ εδώ, 2, 1, 2, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 και ξεκινάει από 2. Βάζουμε το βελονάκι μας, τραβάμε την κλωστίτσα μας πίσω. Τώρα εδώ θα διαχωρίσουμε τις δύο κλωστές. Βλέπετε εδώ είναι 2. Δεν θα μπούμε και στις 2 όπως μπήκαμε πριν. Θα μπούμε στη μία από τις 2. Θα τις ανοίξουμε να τις δούμε. Θα μπούμε εδώ και θα πιάσουμε τη φυλίτσα που είναι αναμονή. Θα σφίξουμε λιγάκι, θα πάρουμε κλωστή και θα περάσουμε. Θα κάνουμε ένα γαϊδανάκι στον αέρα και θα κάνουμε μία σειρά στο πίσω μέρος της κλωστής. Άριχτα στο πίσω μέρος της κλωστής. Βλέπουμε ότι δημιουργείται το διακοσμητικό μας. Αυτό γίνεται για να διαχωρίσουμε τη βάση από το κυρίως πλεκτό μας. Και συνεχίζουμε όλο γύρω γύρω χωρίς καθόλου αυξήσεις μέχρι να φτάσουμε να κλείσουμε πάλι σε αυτό το σημείο. Βλέπετε θα αρχίσει να ανεβαίνει. Και αφού ολοκληρώσαμε τη σειρά, και φτάσαμε στο ξεκίνημα της προηγούμενης, τώρα δεν θα κλείσουμε σε αυτόν τον πόντο όπως κλείνουμε συνήθως. Θα κλείσουμε στον εύρο εδώ του πόντου. Θα κάνουμε ένα άριχτο. Δεν θα κάνουμε γαϊτανάκι στον αέρα για να αλλάξουμε σειρά, αλλά θα συνεχίσουμε να κάνουμε όλο άριχτα σε όλη μας τη σειρά γύρω γύρω. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι ξεκινώντας αυτή τη σειρά μπορείτε εσείς να κάνετε όποια πλέξη επιθυμείτε. Εγώ θα σας δείξω μία πλεξούλα που σας άρεσε πάρα πολύ, μου τη ζητήσατε και θα τη μοιραστώ μαζί σας. Κάνουμε λοιπόν όλη τη σειρά και στην επόμενη σειρούλα μας θα ξεκινήσουμε την πλέξη που σας υποσχέθηκα.
Πάμε γύρω γύρω και θα φτάσουμε πάλι σε αυτό το σημείο. Πλέκουμε μία σειρά απλά άριχτα. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς. Ξεκινάμε να κάνουμε την πλεξούλα μας. Δεν κάνουμε γαϊτανάκι στον αέρα για να αλλάξουμε σειρά. Πηγαίνουμε χαμηλά. Παίρνουμε μία θηλίτσα. Κλείνουμε ένα άριχτο. Βάζουμε το βελονάκι μας στη μία κλωστή. Στο άριχτο παίρνουμε ένα βουβό, σηκώνουμε την κλωστή, κλείνουμε και τις δύο μαζί. Αυτός είναι ο πρώτος πόντος. Πηγαίνουμε κάτω, παίρνουμε το άριχτο, παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε και τις δύο μαζί. Μπαίνουμε στη μία από τις δύο θηλίτσες και στο επόμενο άριχτο κάνουμε ένα βουβό, παίρνουμε κλωστή, πλέκουμε ένα άριχτο. Πάμε πάλι στο επόμενο χαμηλά, παίρνουμε κλωστή, σηκώνουμε, παίρνουμε κλωστή, κλείνουμε τον πόντο άριχτο. Παίρνουμε τη μία από τις δύο κλωστίτσες, πηγαίνουμε στο άριχτο, κάνουμε ένα βουβό, παίρνουμε κλωστή, κλείνουμε και τους δύο πόντους μαζί. Θα δείτε ότι ανάμεσα στα δύο β που δημιουργούνται μένει ένα κενό άριχτο. Πάμε πάλι να το δούμε άλλη μία φορά. Δεν πηγαίνουμε εδώ, κατεβαίνουμε χαμηλά, παίρνουμε κλωστή, σηκώνουμε, παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε ένα πόντο άριχτο. Παίρνουμε τη μία από τις δύο κλωστές, πηγαίνουμε στο επόμενο άριχτο, κλείνουμε ένα βουβό, παίρνουμε κλωστή, κλείνουμε ένα άριχτο. Αυτό θα το κάνουμε όλο γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Θα σας δω στο τέλος. Το δείχνω άλλη μία φορά. Αντί να μπω εδώ, μπαίνω χαμηλά. Παίρνω κλωστή, σηκώνω, πλέκω το άριχτο, παίρνω την κλωστή τη μία από τις δύο, μπαίνω στο άριχτο, κλείνω με ένα βουβό, πλέκω, άριχτο, κλείνω. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά του σχεδίου μας. Το τελευταίο είναι εδώ, στο ποδαράκι αυτό, μέσα στο άριχτο κάνουμε το βουβό μας, κάνουμε το άριχτο και συνεχίζουμε, μπαίνουμε στη δεύτερη σειρά και η πρώτη μας κίνηση είναι να μπούμε μέσα στο β, να κάνουμε το πρώτο άριχτο, να πάρουμε την κλωστή, να πάμε στο επόμενο
να κάνουμε το βουβό μας και να πάρουμε κλωστή να κάνουμε το άριχτο. Πάμε λοιπόν, το δεύτερο είναι πάλι στο κέντρο του β, παίρνουμε την κλωστή, κάνουμε το άριχτο, παίρνουμε τη μία από τις δύο κλωστές, πηγαίνουμε στο ποδαράκι αυτό που βλέπουμε, στο άριχτο, κάνουμε το βουβό, παίρνουμε κλωστή, κάνουμε το άριχτο. Και με αυτόν τον τρόπο κάνουμε τη δεύτερη σειρά. Θα ολοκληρώσουμε τη δεύτερη σειρά, θα ξεκινήσουμε πάλι μπαίνοντας στο κέντρο κάθε β και αυτή είναι η πλέξη μας από εδώ και πέρα. Το δείχνω άλλη μια φορά, μπαίνουμε στο κέντρο του β, παίρνουμε κλωστή, σηκώνουμε, παίρνουμε κλωστή, κάνουμε το πρώτο άριχτο. Παίρνουμε τη μία από τις δύο κλωστούλες, το άριχτο, κάνουμε το βουβό, κλωστή, άριχτο. Έτσι γίνεται η πλέξη, επαναλαμβάνουμε πάντα αυτή τη σειρά, φτάνουμε το πλεκτό μας στο ύψος που εμείς θέλουμε και τελειώνουμε με τον τρόπο που θα δούμε στο τέλος. Θα το φτάσουμε στο ύψος που εμείς επιθυμούμε και θα σας δω πάλι εκεί. Έχουμε φτάσει την τσάντα σε ύψος 24 εκατοστά. Τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μία σειρά όλο άρεχτα. Το κάνουμε όλο γύρω και μόλις φτάσουμε εδώ θα σας δω. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά με τα άριχτα. Πριν πάμε στη δεύτερη θα βρούμε τα κέντρα της τσάντας μας, γιατί στη δεύτερη σειρά με τα άριχτα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τις τρυπούλες για να περνάμε το κορδόνι που σφίγγει μπροστά την τσάντα. Αφού βάλαμε λοιπόν τα κέντρα εδώ, το ίδιο θα κάνουμε και σε αυτό το σημείο. Και θα μετρήσουμε από εδώ μέχρι εδώ 3 εκατοστά. Είναι το σημείο που θα πέσει μπροστά το κορδόνι.
Στα 3 εκατοστά θα βάλουμε ένα ποντοδείκτη και από την άλλη μεριά πάλι 3 εκατοστά. Τέσσερα. 1, 2, 3, 4. Το ίδιο θα κάνουμε στην πίσω πλευρά, με τη διαφορά ότι θα το κάνουμε λίγο πιο αραιά. Θα κάνουμε 5 εκατοστά και από την άλλη άλλα 5. Το μετράω σε εκατοστά γιατί το νήμα είναι ψηλό, τα άριχτα είναι περισσότερα. Εάν το νήμα που χρησιμοποιήσετε εσείς είναι πιο χοντρό, σίγουρα θα είναι πιο λίγα τα άριχτα. Εδώ λοιπόν πάλι 5 εκατοστά. Από τη μία και από την άλλη. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το ίδιο θα κάνουμε και απέναντι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 στο έκτο. Εδώ είμαστε στο 7ο, αλλά δεν πειράζει. Ξεκινάμε. Τώρα, πριν ξεκινήσουμε θα βγάλουμε τα κεντρικά σημεία και τα πλαϊνά και τώρα θα ξέρουμε ότι όπου συναντάμε ποντοδείκτη θα κόβουμε έναν πόντο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά τα άριχτα. 1, 2, 3, 4. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, παραλείπουμε αυτό που έχει τον ποντοδείκτη μας, πλέκουμε το επόμενο. Συνεχίζουμε, πλέκουμε άριχτα. Μέχρι να φτάσουμε στον επόμενο ποντοδείκτη μας. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, παραλείπουμε το σημείο που έχουμε, το άριχτο που έχουμε, το ποντοδείκτη, πλέκουμε το επόμενο. Συνεχίζουμε.
μέχρι να φτάσουμε στο σημείο αυτό. Συνεχίζουμε στην επόμενη σειρά. Κάνουμε πάλι μία σειρά με άρρηκτα. Εδώ που είναι ο ποντοδείκτης θα πλέκουμε τον πόντο που έχουμε παραλείψει και συνεχίζουμε κανονικά . Μπορούμε αν θέλουμε να βγάλουμε και τον ποντοδείκτη. Επίσης σε αυτό το σημείο μπορούμε αν θέλουμε να δοκιμάσουμε αν περνάει το κορδόνι μας. Είναι πολύ σημαντικό να το δούμε αν περνάει πριν προχωρήσουμε. Και ναι, περνάει. Οπότε μπορούμε να αφήσουμε έναν πόντο, γιατί αν δεν πέρναγε και ήταν πιο χοντρό θα έπρεπε να κάνουμε δύο γαϊτανάκια στον αέρα και να πηδήξουμε δύο πόντους από κάτω. Είναι ικανοποιητικό, προχωράμε. Συνεχίζουμε να τελειώσουμε και αυτή τη σειρά. Πλέκουμε όλη τη σειρά μέχρι να φτάσουμε πάλι σε αυτό το σημείο να κλείσουμε τη σειρά μας. Τελειώσαμε και αυτή τη σειρά, συνεχίζουμε στην επόμενη. Μπορούμε να βγάλουμε τους ποντοδείκτες μας. Τώρα, σε αυτή τη σειρά θα περάσουμε τους γάντζους. Για να περάσουμε τους γάντζους έχουμε δύο επιλογές. Η μία επιλογή μας είναι να μπει εδώ ο ένας γάντζος, όπου θα μπουν εδώ τα χερούλια και θα πιάσουν επάνω. Η άλλη μας επιλογή είναι να βάλουμε δύο γάντζους για να έρθουν τα λουριά στους ώμους. Βάζουμε λοιπόν
σε ίσες αποστάσεις. Μετράμε. Νομίζω 9 εκατοστά είναι μια καλή. Αυτό βέβαια θα το δοκιμάσετε, γιατί μπορεί να μην σας βολεύει, μπορεί να θέλετε λίγο πιο έξω, λίγο πιο μέσα. Αυτό το βλέπουμε. Εγώ εκείνο που υπολογίζω είναι ότι βάζω περίπου στα 9 εκατοστά, 9 με 9,5, και υπολογίζω αυτό να έρχεται εδώ, η μεζούρα μου δηλαδή να έρχεται αυτή την πλευρά και σε αυτή την πλευρά, και από εδώ σε αυτή την πλευρά και σε αυτή την πλευρά, μέσα έξω, μέσα έξω. Είναι ένα μικρό κολπάκι που το βρήκα εγώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ξέρουμε ότι είμαστε στα 9,5 εκατοστά. Προχωράμε και μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πλέκουμε λοιπόν 6 ακόμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Παίρνουμε το κρικάκι μας. Ένα, 2, 1 ακόμα 3. Βέβαια μπορείτε, αν θέλετε, να το κάνετε και ραφτό. Εγώ το κάνω έτσι για πιο σταθερό. Ωραία. Το κολπάκι. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε, θα πλέξουμε όλο γύρω γύρω μέχρι να έρθουμε πάλι εδώ σε απόσταση 9 εκατοστά για να βάλουμε και το επόμενο κρικάκι μας. Θα σας δω εδώ. Και συνεχίζουμε, κάνουμε ακόμα μία σειρά άριχτα. Είναι η 5η σειρά και θα τελειώσουμε σε αυτό το σημείο πάλι. Εδώ που είμαστε μπορούμε να ρυθμίσουμε τα χερούλια πλάτης στο ύψος που θέλουμε και καλό θα είναι να τα περάσουμε να κάνουμε μία πρόβα, να δούμε πώς έρχονται και αν μας βολεύουν στην πλατούλα μας. Καλό είναι να γίνει αυτό πριν περάσουμε το καπάκι για να μην ξυλώνουμε. Τα δοκιμάζουμε στην πλάτη μας και αν μας βολεύουν
ή τα σφίγγουμε, τα χαλαρώνουμε ανάλογα το μέγεθος του σώματος εννοώ. Αυτά λοιπόν, κάνουμε και την 5η σειρά και τα λέμε. Τελειώσαμε, φτάσαμε στο τέλος της σειράς. Πριν το κόψουμε θα μετρήσουμε τις τελικές διαστάσεις της τσάντας μας, που είναι 34 εκατοστά και το ύψος είναι 27. Είναι ένα αρκετά μεγάλο backpack για να χωράει όλα μας τα πράγματα. Μας έχει περισσέψει αυτό. Είναι από το δεύτερο μπομπινάκι. Το κλείνουμε, το στερεώνουμε. Και στο σημείο αυτό θα βάλουμε και το καπάκι μας. Θα αφήσω εδώ λίγο για να μπορώ να στερεώνω τους γάντζους. Και τώρα θα δούμε μία πλεξούλα ιδιαίτερη για το καπάκι. Θα ξεκινήσω το καπάκι μου από το σημείο κάπου στη μέση της ευθείας. Παίρνω την πλωστή μου, βάζω το βελονάκι, τραβώ και κάνω το πρώτο άρεχτο. Στη συνέχεια ξαναμπαίνω άλλη μία φορά, βγάζω κλωστή, κάνω ένα βουβό και ένα άρεχτο. Μπαίνω άλλη μία φορά, βγάζω κλωστή, βουβό, κάνω ένα άρεχτο. Έχουμε κάνει ένα κουμπαλάκι. Ταυτόχρονα κρατώ την κλωστή στην πίσω πλευρά για να την κρύψω. Πηγαίνω στην επόμενη τρύπα. Παίρνω κλωστή, βγάζω βουβό, ανασηκώνω, κάνω ένα άρεχτο. Μπαίνω δεύτερη φορά, βγάζω βουβό, σηκώνω, παίρνω κλωστή, βγάζω. Μπαίνω άλλη μία φορά, βγάζω βουβό, σηκώνω λίγο την κλωστή μου, ξαναπαίρνω και δημιουργείται αυτή η όμορφη ψαθωτή πλεξούλα. Ξαναμπαίνω στο επόμενο, παίρνω κλωστή, βγάζω βουβό, σηκώνω λίγο, παίρνω κλωστή, βγάζω άρεχτο. Μπαίνω 3 φορές σε κάθε τρύπα, παίρνω βουβό,
σηκώνω λίγο την κλωστή μου, παίρνω, άριχτο. Πάμε τρίτη φορά, παίρνω κλωστή, βούβω, σηκώνω λίγο, παίρνω, άριχτο. Πηγαίνω στο επόμενο, το δείχνω άλλη μία φορά και θα το κάνουμε όλο γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Το δείχνω άλλη μία φορά. Μπαίνω, παίρνω κλωστή, βγάζω βουβό, ανασηκώνω λίγο την κλωστή μου, παίρνω άριχτο. Δεύτερη φορά, παίρνω, βουβό, ανασηκώνω, άριχτο. Και άλλη μία, παίρνω κλωστή, βουβό, ανασηκώνω, άριχτο. Αυτή είναι η πλεξούλα που θα κάνουμε. Μια πολύ όμορφη διακοσμητική πλεξούλα για το καπάκι μας. Θα σας δω εδώ. Τελειώσαμε το καπάκι. Θα βρούμε τα κέντρα, δεξιά αριστερά θα μετρήσουμε να το φέρουμε σε ίσες αποστάσεις και θα το ράψουμε σε αυτό το σημείο με τη βελόνα μας. Νομίζω έγινε ένα ωραίο backpack. Και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε και τη φόδρα, γιατί δεν μπορούμε να το αφήσουμε έτσι. Μέχρι τώρα έχουμε δει φόδρες στο Chanel που είναι τετράγωνο. Τώρα θα δούμε και τη φόδρα στο Noval Πάτο. Έχει μία διαφοροποίηση.
Θα ανοίξουμε τη φόδρα μας. Θα κόψουμε το οβάλ κομμάτι που έχουμε σημαδέψει. Αφού φτιάξουμε τη βάση, θα αφαιρέσουμε αυτό το κομμάτι, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για τσιπουρλά αν θέλουμε. Παίρνουμε το ύφασμα. Ανοίγουμε την τσάντα μας. Και μετράμε την περίμετρό της. Είναι 72 εκατοστά. Μετράμε το ύψος, 26, άρα χρειαζόμαστε ένα κομμάτι 72 επί 26. Έχουμε ετοιμάσει και την τσέπη, τη γαζώνουμε. Το ύψος είναι εντάξει. Κάνουμε μία ραφή. Και αφού
το γαζώσουμε εδώ. Μετά θα τοποθετήσουμε το οβάλ που είναι η βάση. Θα το διπλώσουμε στη μέση. Το διορθώσουμε λίγο εκεί αν χρειαστεί. Το κεντρικό σημείο θα το βάλουμε εδώ και θα βρούμε τις άκρες να τοποθετηθούν εκεί. Θα το καρφιτσώσουμε και θα το γαζώσουμε. Πριν να ξεκινήσουμε να ράβουμε τη φόδρα μας, πρέπει να τοποθετήσουμε το κούμπομα. Εγώ έβαλα αυτό το κουμπωματάκι, μου αρέσει πάρα πολύ, απλά επειδή δεν μπορούσα να το περάσω γιατί είναι χοντρή η πλεξούλα αυτή, αφαίρεσα 2 διακοσμητικά τέτοια, τα ξύλωσα δηλαδή, τράβηξα τις κλωστές, τις πέρασα έτσι, οπότε ελευθερώθηκε το δερματάκι και έτσι μπόρεσε και μπήκε το κούμπομα, τις πέρασα, τις έκρυψα από εδώ και έβαλα το κάτω μέρος, το κούμποσα, βρήκα που αντιστοιχεί για να μπορεί να κλείνει σωστά η τσαντούλα μας και αφού το περάσουμε και το βάλουμε, τότε ξεκινάμε να ράψουμε τη φόδρα μας, να την κλείσουμε. Για τη φόδρα θα το ξαναδείξω άλλη μία φορά. Παίρνω μία κλωστή και ενώνω τις 2 άκρες, τις περνώ στη βελόνα μου, έτσι ώστε στο πίσω μέρος δημιουργείται μία θηλιά. Ξεκινάω από ένα σημείο στερεώνω την κλωστή μου και ράβω μία φορά και ράβω μία στο σημείο που είναι το ύφασμά μου και μία απέναντι ακριβώς κάτω από την οριζόντια γραμμή. Πιάνω άκρη, κόχι στο ύφασμα και πηγαίνω πάλι απέναντι ακριβώς από κάτω από την οριζόντια γραμμούλα που δημιουργεί η πλέξη μας.
Με αυτόν τον τρόπο ράβουμε τη φόδρα μας χωρίς να φαίνεται καθόλου η βελονιά μας. Συνεχίζουμε και το ράβουμε όλο γύρω γύρω. Αυτό ήταν για σήμερα το μάθημά μας, φίλες μου. Μοιράστηκα μαζί σας ένα όμορφο σακίδιο πλάτης. Στο σημερινό μας μάθημα είδαμε πώς να φτιάξουμε μια ιδιαίτερη πλέξη για μια οβάλ βάση, τα ανοίγματά της. Είδαμε μια όμορφη πλέξη για το σακίδιο, που η ομορφιά της είναι ότι εάν λιγάκι προσέξετε δεν θα φαίνεται τίποτα καθόλου, καμία αραφή, ούτε από τη μία ούτε από την άλλη πλευρά. Μάθαμε μια ιδιαίτερη δαντελωτή πλέξη για το καπάκι μας. Επίσης μάθαμε πώς να βάζουμε φόδρα σε μια τσάντα με οβάλ πάτο. Και για ακόμα μια φορά είδαμε την αόρατη ραφή μας. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι μου, μοιραστείτε το με τις φίλες σας. Εάν μόλις τώρα ανακαλύψατε το κανάλι μου και θέλετε να το στηρίξετε, κάντε την εγγραφή σας, πατήστε το καμπανάκι για να βλέπετε πρώτες ό,τι βίντεο ανεβαίνει. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι μας, σας εύχομαι να περνάτε πάρα πολύ όμορφα. Φιλιά πολλά. Γεια σας.